Χαιρετώ, Τάσος από τη σελίδα Γυμνάζομαι Σπίτι και σήμερα θέλω να σα δώσω τι 10 δικέ μου συμβουλές ύπνου. Γυμναστική, διατροφή, ύπνος. Το τρίπτυχο τη επιτυχία για οποιοδήποτε άθλημα ή στόχο έχει. Κι όμω, πολλοί μου παραβλέπουν το τρίτο. Εκτό να του δίνει ενέργεια και καθαρότητα σκέψη, ο ύπνος καθορίζει πολλέ από τι φυσικές ορμόνες, χωρί οποίε δεν θα δει αποτελέσματα όσο σκληρά και γυμναστή και όσο σωστά κι αν φας. Ο ύπνος είναι το μοναδικό από αυτά τα τρία στοιχεία που δεν σηκώνει προσαρμογές. Τη γυμναστική και τη διατροφή μπορεί να τι αλλάξει. Μπορεί να κάνει κάποια κολπάκια ώστε να γίνουν πιο αποδοτικέ για σένα και πιο εύκολε στην καθημερινότητά σου. Τον ύπνο όμω δεν μπορεί να το αλλάξει. Χρειάζεσαι 7,5 με 9 ώρε συνεχόμενου σκοτεινού ύπνου καθημερινά. Ξέρει ότι έχει κοιμηθεί σωστά όταν δεν χρειάζεσαι ξυπνητήρι για να σηκωθεί. Όταν εσύ τρως περισσότερο και έχει έλλειψη ύπνου, τότε περισσότερε θερμίδε πάνε στο λίπος παρά στου μύες. Όταν εσύ τρως λιγότερε θερμίδε και έχει έλλειψη ύπνου, αντί το σώμα σου να καίει λίπος, καίει περισσότερου μύες. Πάμε λοιπόν τι 10 συμβουλές που θα εγγυηθούν για σένα ένα άριστο σωστό ύπνο. Συμβουλή πρώτη: κοιμήσου αδιάκοπα. Κινητό, τουαλέτα, εξωτερική θόρυβη, φώτα, σκουντίγματα, όλα αυτά χαλάνε την ποιότητα ύπνου σου. Ο ύπνος λειτουργεί με φάσεις, δηλαδή με κύκλους που στον καθένα εκτελούνται σημαντικές διεργασίες για το σώμα σου. Όταν ξυπνά, ξεκινάνε πάρα από την αρχή, με αποτέλεσμα να μην εκρίνονται οι ορμόνες που χρειάζεσαι. Στόχευσε λοιπόν σε 7,5 με 9 ώρες όπως είπαμε πριν, συνεχόμενου σταθερού ύπνου καθημερινά. Συμβουλή δεύτερη: κύκλοι των 90 λεπτών. Τόσο περίπου διαρκεί κάθε κύκλος ύπνου. Στα τελευταία 10 με 15 λεπτά κάθε κύκλου, το slow wave sleep που λέμε παράγεται μεγάλο ποσοστό τη αυξητική ορμόνη. Ό,τι δηλαδή πολυτιμότερο για τη μυϊκή σου ανάπτυξη και γίνονται κάποιες επισκευές στο σώμα σου. Προσπάθησε άρα να βλέπει τον κύκλο σαν κομμάτια των 90 λεπτών, ώστε να πετυχαίνει ολόκληρου κύκλου. Για παράδειγμα, 6 ώρες, 4 κύκλοι τη 1,5 ώρα καθαρού ύπνου σε ωφελούν πολύ περισσότερο από 5,5, από 5 ώρες και 40 λεπτά. Πρόσεχε, διότι εδώ μιλάω για ώρες καθαρού ύπνου. Αν εσύ χρειάζεσαι μισή, μία ώρα για να σε πάρει ο ύπνος, θα διαπολογίσει και αυτά. Τρίτη συμβουλή: απόλυτο σκοτάδι. Ακόμα και το παραμικρό τεχνητό φως διαδράζει την έγκριση μελατονίνης. Σβήσει το φωτάκι στη τηλεόραση, στο κινητό σου, κλείσει τα παντζούρια, ρίξει ένα μπλούζ στο κεφάλι σου, ό,τι χρειάζεται αρκεί να μην βαράνε τα μάτια σου φως. Τέταρτη συμβουλή: όχι θόρυβοι. Κλείσει το κινητό σου και πέσει όλου μέσα στο σπίτι σου να κάτσουν ήσυχα. Αν έχει θόρυβους, έξω από το σπίτι σου. Αν είσαι σε μια πολυκατοικία που έχει οικοδομή, αν ζει πάνω στο κεντρικό, περνάνε από κάτω μηχανάκια. Αν από πάνω ο γείτονα κάνει ό,τι κάνει. Μυστική συμβουλή από μένα: θα βάλει το ασπίδες και από πάνω ακουστικά να παίζουν 10 hours white noise. Μπορεί να βρει το αρχείο στο YouTube, το οποίο μπλοκάρει όλου του εξωτερικού θορύβους και σου δίνει σε ένα καλύτερη ποιότητα ύπνου. Πέμπτη συμβουλή: όχι ηλεκτρικές συσκευές σε ακτινοβολία. Κυρίως το router και το κινητό, και η τηλεόραση και το laptop, όλα αυτά εκπέμπουν ακτινοβολία. Πρέπει να τα κλείσει και μακριά από σένα. Επίσης, προσπάθησε τις 2 τελευταίες ώρες πριν κοιμηθείς να μην εκτίθεσαι σε πολύ φωτεινές οθόνες, που και αυτές χαλάνε την έκρηση μελατονίνης σου. Έκτη συμβουλή: κόψε τον καφέ. Πολύ πιθανόν πολλές από τις απνίες που έχεις οφείλονται στον καφέ, στο τσάι, στα ενεργειακά ποτά και στο αλκοόλ. Αν εσύ ενδιαφέρεσαι να έχεις καλή ποιότητα ύπνου και άρα αποτελέσματα στη ζωή σου, κόψε τον καφέ. Αν πάλι μου λες ότι δεν μπορείς να το κόψεις και προτιμάς να έχεις απνίες, τι να πω, προτεραιότητες. Συμβουλή νούμερο 7: όχι τεράστια γεύματα αμέσως πριν κοιμηθείς. Μπορείς να φας ένα μεγάλο γεύμα 1, 2, 3 ώρες πριν κοιμηθείς, μπορείς να φας ένα μικρό γεύμα αμέσως πριν κοιμηθείς. Πιστεύω όμως ότι αν φας ένα τεράστιο γεύμα αμέσως πριν κοιμηθείς, θα έχεις απνίες και υπερένταση. Συμβουλή νούμερο 8: σταθερές ώρες ύπνου. Δεν γίνεται εσύ να μου γυρνάς 5 το πρωί, να ξυπνάς 2 το μεσημέρι και μετά απαιτείς από το σώμα σου να είναι έτοιμο να κοιμηθείς 11 το βράδυ για να ξυπνήσει πάλι στις 7 το πρωί. Το σώμα σου έχει ένα βιολογικό ρολόι και πρέπει να το σεβαστείς αυτό. Πρέπει επίσης να βρεις μια ισορροπία μεταξύ του άριστου ύπνου και των εξόδων που θέλουν να πηγαίνεις φίλοι σου. Αν σου λένε ότι είσαι ξενέρωτος, ότι δεν έρχεσαι επειδή πρέπει να ξυπνήσεις το πρωί, η απάντηση είναι αυτή. Συμβουλή νούμερο 9: όχι έντονη γυμναστική αμέσως πριν. Λογικά, άμα κάνεις γυμναστική τις τελευταίες ώρες της ημέρας σου, θα έχεις υπερένταση μετά και δεν θα μπορείς να κοιμηθείς. Αν όμως εσύ πιστεύεις ότι μπορεί να κάνεις έντονη γυμναστική, να φας και μετά να κοιμηθείς αμέσως, τότε κάντε. Τελευταία συμβουλή: κρύο σώμα. Το σώμα σου κοιμάται καλύτερα όταν είναι δροσερό. Ακόμα και το χειμώνα δηλαδή, προσπάθησε να κοιμάσαι με όσο λιγότερα ρούχα γίνεται και να μην κρυώνεις. Εννοείται δεν θα κοιμηθείς με τόσο λίγα ρούχα ώστε να ξυπνάς από το κρύο. Αυτά ήταν από μένα οι 10 συμβουλές του άριστου ύπνου. Αν σου άρεσε το βίντεο, ξέρεις τι να κάνεις. Και εδώ πέρα έχω 10 συμβουλές διατροφής και 10 συμβουλές γυμναστικής. Τάσος, γυμνάζομαι σπίτι, γεια σας.